δεύτερο επεισόδιο από την σειρά των podcast από το πρώτο πανμεσαρετικό φεστιβάλ διατροφής με τον καθηγητή φυσικής αγωγής και φυσικοθεραπευτή Θοδωρή Σημάδη, όπου μας αναλύει με εξαιρετικό τρόπο τις επιπτώσεις από την απουσία της άσκησης από την νεαρότερη ηλικία μέχρι την εφηβεία καθώς και την ενηλικίωση. Είμαι βέβαιος ότι θα αλλάξει ο τρόπος που σκέφτεσαι για την άσκηση μετά από αυτό το επεισόδιο. Καλώς ήρθατε στο podcast «Ποτέ την Κυριακή Δίαιτα», σε ένα απολαυστικό επεισόδιο που ξεκινάει αμέσως τώρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πρώτο πανμεσαρέτικο φεστιβάλ διατροφής. Λοιπόν, και στο πρώτο στρογγυλό τραπέζι μιλάμε για τα αίτια της παιδικής παχυσαρκίας. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και με τις ωραίες αφηγήσεις του καθηγητή κ. Φραγκεδάκη. Θοδωρής Σημάδης, παραλαμβάνω, πρώτο πτυχίο καθηγητής φυσικής αγωγής, τώρα φυσικοθεραπευτής. Και εσύ, Θοδωρή, τι κάνεις λοιπόν? Αυτά που δεν κάναν οι άλλοι ως ειδικότητά σου όταν ήταν μικροί στα σχολεία, έτσι, έρχονται τώρα όλοι και υποφέρουν. Έτσι, και μου αρέσει αυτή τη φράση, τη λέω πάντα και στους πελάτες μου, ότι ο άνθρωπος που δεν γυμνάζεται, και το πώς και γιατί θα μας τα πεις εσύ, και τι θα συμβεί στα παιδιά που δεν γυμνάζονται, θα μας το εξηγήσεις πώς, και το πώς γυμνάζονται με στυλ παιχνίδι και όλα αυτά θα μας τα πει ο Νίκος ο Μαλιαράκης σε λίγο, που ζηλεύω 2 φορές, και γιατί μακάρι να ήμουν και εγώ παιδάκι να ερχόμουν εκεί και μακάρι και να έφερα και τα παιδιά μου εκεί. Λοιπόν, μας βλέπει εκεί από τη 10η σειρά. Λέω ότι ο άνθρωπος που δεν γυμνάζεται μετά τα 60, έτσι, στην κυριολεξία είναι σαν σκουπίδι στη θάλασσα. Που πονάει, υποφέρει. Ωραίο ρολόι, Θοδωρή. Και εγώ περικοντάει. Μετράει παλμούς. Μόνο παλμούς και τους αναστεναγμούς, νομίζω. Κανονικά όμως. Σωστό. Γιατί μετράει οξυγόνο. Άρα μετράει και τους... Λοιπόν, πες μας τι πάει στραβά. Αρχικά να ευχαριστήσω εγώ για το κάλεσμα εδώ. Είναι πραγματικά πολύ ωραία όλα. Απίλαυσα και εγώ τη συζήτησή σας. Από πού να ξεκινήσω? Καταρχάς, να πιάσουμε μικροβίωμα, να πιάσουμε ενέργεια. Το αν έχει ένα παιδί ενέργεια, αν δεν έχει καλό μικροβίωμα. Πάρτα με τη σειρά. Είναι ένα χάος. Γενικά, όντως, δυστυχώς οι έρευνες μας δείχνουν ότι περίπου το 80% των παιδιών και εφήβων, τουλάχιστον στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, δεν πιάνουν τον επαρκή χρόνο κίνησης που θα έπρεπε να έχουν. Έτσι, είναι ένα τεράστιο νούμερο. Το οποίο, σκεφτείτε τώρα, εάν έφηβος δεν μπορώ να πιάσω την κίνηση που θα έπρεπε, όσο μεγαλώνω ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Φτάνει η Eurostat να μας πει πλέον ότι οι ενήλικες γυμνάζονται στην Ελλάδα, που είναι συστηματικά που γυμνάζονται, είναι το 2%. Το 75% δεν γυμνάζεται ποτέ και δεν κάνει κάποιο άθλημα ποτέ, και κάπου ενδιάμεσα είναι όλοι οι υπόλοιποι. Και όλη η βιομηχανία του fitness, δυστυχώς, και της άσκησης και της κίνησης, είτε είναι για παιδιά είτε είναι για ενήλικες, έχει εστιάσει σε αυτό το 2%. Δεν κάνουμε τίποτα για να κινητοποιήσουμε το 80% των παιδιών, το 70% των ενηλίκων ή οτιδήποτε άλλο υπάρχει στην κοινωνία μας. Εμείς έχουμε πολλά χρόνια που συζητάμε πάνω σε αυτό. Προσπαθούμε να κάνουμε πάρα πολλές εκπαιδεύσεις και σε διαιτολόγους φυσικά και σε ψυχολόγους και σε γυμναστές και σε φυσικοθεραπευτές, με το να προωθήσουν όλο αυτό το κομμάτι κάπως καλύτερα, να το κάνουν πιο ωραίο και για τους ενήλικες και για τα παιδιά. Είναι αρκετά δύσκολο, γιατί σκεφτείτε ότι ήδη τα παιδιά έχουν μειωμένη κίνηση από το σχολείο το ίδιο. 60% της ημέρας τους στο σχολείο είναι καθιστά. Αυτό είναι. Δηλαδή γίνεται το καλύτερο ποσοστό αυτό που σας λέω, έτσι. Και όσο μεγαλώνουν τα παιδιά, αυτό το ποσοστό μεγαλώνει αντί να μικραίνει. Και θα δείτε ότι η τρίτη ηλικίου τα παιδιά που είναι να δώσουν πανελλήνιες, αντί να πούνε ότι κάθε μέρα πρέπει να κάνεις 1 ώρα το πρωί την κίνησή σου, την άσκησή σου, ώστε να κινητοποιήσεις το σώμα σου, να ενεργοποιηθούν περισσότεροι νευρώνες, να αιματωθεί καλύτερα ο εγκέφαλος. Εκείνη την περίοδο κόβουν ακόμη περισσότερο την άσκηση. Τώρα θα πας και στην προπόνηση, στην προπόνηση. Και στο σχολείο 1 ώρα τη βδομάδα αρκετή είναι η γυμναστική. Οπότε είναι ένας πολύ μεγάλος φαύλος κύκλος. Ένα παιδί που δεν έχει μια τέτοια φιλοσοφία δεν μπορεί να γίνει ένας ενήλικας που θα ψάξει να βρει την άσκησή του. Και αυτός ο ενήλικας που δεν ψάχνει ο ίδιος να βρει την άσκησή του θα κάνει παιδιά τα οποία δεν θα προωθήσει στην άσκηση. Κάπου να σταματήσουμε και να βοηθήσουμε αυτό το φαύλο κύκλο να αλλάξει. Και όπως είπαμε, δηλαδή είναι πολυπαραγωγικό όλο αυτό. Έτσι. Δεν είναι ποτέ μόνο η άσκηση, μόνο η κίνηση. Ένα παιδί το οποίο δεν έχει καλή θρέψη. Αυτό που λέγαμε, ο κύκλος του Krebs είναι χαοτικός. Πού να παράξει ATP, πού να κάνει ενέργεια, πού να μπορέσει να πάει να κάνει προπόνηση, τι ενέργεια θα βγάλει στην προπόνησή του. Οπότε όλα γίνονται πιο δύσκολα.
Σαφώς υπάρχει και το κομμάτι με τις οθόνες που εδώ και πολλά χρόνια, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει ξεφύγει πλέον όλο αυτό το κομμάτι. Στην Αμερική τα νούμερα είναι πολύ μεγαλύτερα. Υπάρχει όριο παρακολούθησης οθόνης? Υπάρχουν πολλά όρια και μάλιστα αναέτη μεγαλώνοντας τα παιδιά από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, που αν θυμάμαι καλά, νομίζω μέχρι 3 ετών κανονικά τα παιδιά δεν θα πρέπει να έχουν καθόλου οθόνες, τίποτα, καμία οθόνη πουθενά. Μάγια, συγγνώμη. Και μεγαλώνοντας αυτός ο χρόνος γίνεται μισή ώρα τη μέρα, 1 ώρα τη μέρα, για να φτάσει να γίνει, ξέρω εγώ, 1-2 ώρες σε εφηβεία, που δεν υπάρχει, όπως αντιλαμβάνεστε. Τα νούμερα ξεφεύγουν από 4 έως 6 ώρες σε έφηβους την ημέρα. Η κόρη μου, καλοκαίρι 6 με 8 ώρες, διαβάζω ότι... Ναι. Θα το πάρω πίσω. Είναι πολύ δύσκολο πλέον να το πάρουμε πίσω, απλά πρέπει να δώσουμε και άλλα κίνητρα. Δεν γίνεται να έχουμε απλά πάρε ένα τάμπλετ, πάρε μια οθόνη. Στην Αμερική λένε ότι για κάθε παιδί αντιστοιχούν 4 οθόνες. Ένα κινητό, ένα τάμπλετ, μια τηλεόραση και ένα PlayStation, ας πούμε, π.χ. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ δύσκολο να ξεφύγουν. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα με το. Μην του χαλάτε τη σκέψη του κύριου Σιμάνου. Όχι, είναι άμεσα συνδεδεμένα. Είναι όλα συνδεδεμένα αυτά. Έτσι. Εμείς πρόσφατα έχουμε βρει και ενδοκρινολόγο η οποία έλεγε εντάξει, μωρέ, δεν πειράζει. Ας πάρουν και μια οζέμπικη, ξέρω εγώ, μουτζάρο. Όλοι δικαιούνται και 1 μήνα, ξέρω εγώ, στη ζωή τους να είναι μοντέλα. Τώρα αλήθεια, ας πούμε, δηλαδή, οκ. Φουλ διατροφική διαταραχή και να μην έχεις θα σε πάω. Δηλαδή, σε παίρνω το χέρι και σε πάω. 10 χρόνια. Ναι, δηλαδή, αν δεν γίνει όλη αυτή η δουλειά που λέμε, καταρχάς να ενημερωθούν ο κόσμος, γιατί και για την άσκηση δεν είναι ενημερωμένος. Ούτε τα παιδιά είναι ενημερωμένα, ούτε οι ενήλικες. Έτσι, δεν ξέρουν τι να κάνουν για άσκηση. Πόση άσκηση να κάνουν, σε τι ένταση να την κάνω, τι αποτέλεσμα να περιμένω να δω. Και εγώ, επειδή ακριβώς έχω και τα 2 πτυχία, το κομμάτι του ΤΕΦΑ και των καθηγητών φυσικής αγωγής, ρίχνω λίγο το φταίξιμο στο εξής. Ότι έχουμε περάσει από μια σχολή 4 ετών που έχει να κάνει με το κομμάτι της υγείας, καθαρά, βιοχημικός έλεγχος, ανατομίες και όλο αυτό το κομμάτι, για να γίνουμε μετά να πάμε στο κομμάτι της αισθητικής. Αν έχουμε six-pack ή αν δεν έχουμε αρκετά μεγάλους, δικέφαλους ή που είναι τα χέρια μας. Φυσικά θα υπάρχουν και προπονητές για αυτό το κομμάτι. Φυσικά εννοείται. Αλλά δεν γίνεται να εστιάζουμε στο κομμάτι της αισθητικής και έχουμε χάσει όλο το υπόλοιπο κομμάτι των υπόλοιπων ανθρώπων που δεν ξέρουν ακριβώς τι να κάνουν. Και έχουμε ήδη έρευνες που μας λένε ότι οι υπέρβαροι άνθρωποι, οι οποίοι γυμνάζονται όμως, περπατάνε, κάνουν την κίνησή τους σχετικά, είναι πολύ πιο υγιείς από αδύνατους ανθρώπους οι οποίοι δεν κάνουν καμία μορφή άσκηση. Φανταστείτε τώρα τι συμβαίνει στα παιδιά. Τα παιδιά θα έπρεπε να έχουν κάθε μέρα, από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, έτσι το λέμε αυτό, κάθε μέρα 1 ώρα έντονης άσκησης και ό,τι άλλο μπορούν σε κίνηση γενικά. Εντάξει, δηλαδή να έχουν 1 ώρα προπόνηση σε κάποιο άθλημα π.χ. Έτσι. Άντε, όχι κάθε μέρα, να σας πω 3 φορές την εβδομάδα, 4, δεν θα πρέπει να κάνουν μια προπόνηση. Και να παίζουν κιόλας. Εκτός από αυτό εδώ, να έχουν και παιχνίδι. Το οποίο αρκετοί από εμάς τους λίγο μεγαλύτερους το έχουμε προλάβει και το βιώσαμε και το ζήσαμε. Έτσι. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ευτυχώς το σπίτι μας ήταν στον πρώτο όροφο χαμηλός πρώτος και πετούσα την τσάντα από κάτω. Γιατί αν ανέβαινα επάνω, δεν θα με άφηνε η μητέρα μου να ξανακατεβώ να παίξω. Οπότε πετούσα την τσάντα από κάτω, προκειμένου να προλάβω να παίξω λίγο καμιά ώρα και μετά να ανέβω πάνω να διαβάσω και όλα τα υπόλοιπα. Αυτά έχουν χαθεί. Να πω κι εγώ μια ωραία ιστορία. Είναι Σάββατο. Και Σάββατο κάνουμε μπάνιο. Εντάξει, κάναμε κάθε Σάββατο, Εμείς κάναμε κάθε Σάββατο. Έχω κάνει το μπάνιο μου, έχω φορέσει το καλό μου σουρτσάκι, το μπλουζάκι μου, τα παπουτσάκια μου και έρχονται τα ξάρια μου, λένε πάμε για μπάλα, θα έρθεις? Ωραία, λέω τώρα. Πώς να το πω στη μάνα μου? Πάω στη μάνα μου, λέω μαμά, να πάω να παίξω μπάλα. Δεν ξυπάμε κάτι, έκανα φύγε μου, λέει, να μην σε βλέπω μπροστά μου. Παιδιά, ήταν τις ωραιότερες στιγμές της ζωής μου που ξαναλερώθηκα. Ναι. Αλλά έκανα μπάνιο. Διαφορετικά με στις λάσπες μετά. Άλλες εποχές. Θα σας πω εγώ τώρα ένα άλλο έτσι χαρακτηριστικό που βίωσα. Εγώ ήμουνα και πολλά χρόνια, γύρω στα 15 χρόνια, με συμβάσεις στο Δήμο του Ευόσμου στη Θεσσαλονίκη και είχα το κομμάτι του μαζικού αθλητισμού στο βόλεϊ στα παιδάκια. Είναι το άθλημά μου. Οπότε κάναμε πάρα πολύ παιχνιδική μορφή, να αγαπήσουν το άθλημα, να τους αρέσει. Δεν είχαμε έτσι κι αλλιώς πρωταθλητισμό εκεί. Κάναμε κάποια φιλικά μόνο, οπότε ήταν πολύ ευχάριστο όλο αυτό. Θα σας πω λοιπόν ότι μετά τον κορονοϊό, μετά από όλο αυτό το κλείσιμο που περάσαμε εμείς, και σκεφτείτε πώς το περάσαμε εμείς που το βιώσαμε ψυχολογικά κάπως, σκεφτείτε όλα αυτά τα παιδάκια που ήταν να ξεκινήσουν πρώτη δημοτικού, δεν πήγανε σχεδόν ποτέ στο σχολείο και για περίπου 2 χρόνια δεν παίξανε ποτέ στην αυλή του σχολείου. Δεν παίξανε ποτέ. Ανοίξανε λοιπόν ξανά όλες οι δραστηριότητες και ήρθαν αυτά τα παιδάκια στο βόλεϊ.
Μία από τις ασκήσεις που κάνουμε για να εξοικειωθούν τα παιδιά με την μπάλα είναι το ένα παιδάκι με πλάτη να είναι στον τοίχο, το ζευγάρι του να είναι απέναντι με την μπάλα και αυτός που έχει την μπάλα να του την πετάει και εγώ που είμαι στον τοίχο είτε να την αποφύγω είτε να την αποκρούσω. Άμα δείτε ότι σταματήσαμε την άσκηση στις πρώτες 5 μπάλιες, όλες οι μπάλες, τα παιδάκια ήταν έτσι ακίνητα, οι μπάλες στα μούτρα. Λέω, παιδιά, δεν είχαν καθόλου. Ναι, την κιναίσθηση δεν την είχαν αναπτύξει καθόλου. Η κιναίσθηση είναι. Το χάσαν τελείως. Γιατί η κιναίσθηση είναι η αντίληψη του εαυτού μου στο χώρο. Εντάξει. Αν αυτό δεν τρέξω, δεν παίξω, δεν σκοντάψω, δεν πέσω στον τοίχο, δεν πατήσω μια μπάλα, δεν παίξω με άλλους να καταλάβω που βρίσκομαι, χάνεται. Και όλα αυτά αναπτύσσονται κατά βάση μέχρι κάποιες συγκεκριμένες ηλικίες και μετά αναπτύσσονται κάποια από αυτά, κάποια καθόλου, πολύ δύσκολα. Εντάξει, δηλαδή, αν δεν αναπτύξω το ρυθμό μέχρι περίπου τα 6 μου, θα βαράμε παλαμάκια και εγώ θα κάνω ανάποδα τα πόδια μου. Δεν πρόκειται να πατήσω ποτέ στο ρυθμό. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αυτό που έχουμε στα παιδάκια να χορέψουμε και βαράμε παλαμάκι και είναι πολύ σημαντικό να παίξει, να μπει στο ρυθμό, να κάνει κάτι. Οπότε, ό,τι και αν είναι αυτό. Έτσι, ό,τι και αν είναι σαν κίνηση, πρέπει να το δουλέψουμε στα παιδιά. Ένα παραπάνω. Εγώ συνηθίζω να προτείνω ειδικά στους γονείς μου πού να το στείλω το παιδί. Όπου θέλει. Θέλει να πάει γιατί έχει ένα φίλο να δοκιμάσει κάτι, να δοκιμάζει. Θέλουμε την κίνηση. Όσα περισσότερα κινητικά ερεθίσματα αποκτάει ένα παιδί, τόσο καλύτερος ενήλικας γίνεται γιατί έχει καλύτερη αντίληψη στον χώρο του σώματός του. Έτσι. Οπότε από μικρά πρέπει να βοηθάμε τα παιδιά. Αλλά εκεί, ξαναλέω, δεν έχει να κάνει με το βάρος μας, εντάξει. Δηλαδή ένας γονιός που μπορεί να έχει παραπάνω βάρος δεν μου λέει κάτι. Μπορεί να πάρει το παιδί του και να βγει βόλτα, να πάει να κάνει λίγο ποδήλατο με το παιδί του, να παίξει μπάλα με το παιδί του, έστω χωρίς να ανεβάσει ο ίδιος σφιγμούς. Αλλά καλό είναι να το δει το παιδί ότι και αυτός κινητοποιείται κάπου. Εντάξει, κάτι κάνει. Δηλαδή έχει ένα πολύ χαρακτηριστικό που λέει children see, children do. Δηλαδή τα παιδιά κάνουν ό,τι βλέπουν, δεν θα κάνουν ό,τι τους πεις. Δηλαδή, αν εσύ του πει θα φας το καροτάκι σου γιατί έτσι πρέπει, και εγώ έχω δίπλα το πιτόγυρο γιατί εγώ θέλω. Και το ξέρετε, όσοι είστε διατροφολόγοι, είμαι σίγουρος ότι το έχετε βιώσει, που σας φέρνουν το παιδί, φτιάξτε το μου. Δεν θέλω να αλλάξω. Εγώ γιατί να αλλάξω, το παιδί να μου φτιάξετε. Και σε μένα έρχονται το ίδιο. Δύο γονείς οι οποίοι είναι, ξέρω εγώ, υπέρβαροι ή παχύσαρκοι ή δεν έχουν κάνει ποτέ κάτι, μάθε στο παιδί κάτι. Να κάνει αυτό κίνηση. Λέω, θα βγείτε βόλτα μαζί. Εμείς, μου λέει, γιατί να βγούμε, γιατί να βγούμε εμείς βόλτα. Σειρά που μένει να τελειώσει. Ναι. Δυστυχώς εγώ δεν αναλαμβάνω σαν personal ποτέ παιδιά. Κάνω όμως συμβουλευτική και στα παιδιά και στους γονείς. Εντάξει, μπορώ να συμβουλέψω εκεί που να πάνε. Ειδικά όταν μιλάμε σε μικρές ηλικίες, δεν πρέπει ένα παιδί να κάνει personal. Δεν πρέπει ένα παιδί να πάει στο γυμναστήριο. Για μένα σε καμία περίπτωση. Δεν είναι χώρος στο γυμναστήριο. Από ποια ηλικία και μετά? Εγώ θα προτιμούσα από την ενηλικίωση και μετά, για να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή, τα παιδιά προσπαθώ και από τα 16 τους, 17 τους να μην πηγαίνουν στα γυμναστήρια. Δεν είναι χώρος το γυμναστήριο για ένα παιδί φτιαγμένο, έτσι. Θα προτιμούσα ομαδικά αθλήματα ή οτιδήποτε. Παρ' όλα αυτά, θα σας πω ότι σε αυτή τη φάση βλέπω συνέχεια 15χρονα κυρίως που θέλουν να πάνε στο γυμναστήριο. Τώρα, να κάνουν υπεργυμναστική. Τι να σας πω, μπράβο, ότι κάνουν υπεργυμναστική, ότι δεν τους παρακολουθεί κανένας, ότι βλέπουν μόνο influencers και συγκρίνουν τον εαυτό τους με οποιοδήποτε influencer. Εγώ αυτή την περίοδο έχω 4 παιδάκια που είναι με ανορεξία, βγαίνουν υπεργυμναστική και χάος. Φυσικά. 2 αγόρια, 2 κορίτσια. Τώρα έχω αγόρια περισσότερα, ναι. Οι διατροφικές διαταραχές και η ανορεξία ένα παραπάνω στα αγόρια υπήρχε πάντα. Απλά λόγω του ότι οι άνδρες έχουν εκφύσεως παραπάνω μυϊκό ιστό, κρύβεται πολύ καλά αυτή η πάθηση, οπότε δεν έχει πολύ καλή διάγνωση. Οπότε πολλά χρόνια είναι χωρίς διάγνωση η πάθηση σε πολλούς άντρες. Δεν έχει να κάνει μόνο με το ΚΙΑΔ, έχει να κάνει με το ότι σαν άνθρωποι γενικά δεν παρατηρούμε και υπάρχουν και πάρα πολλά στερεότυπα. Γιατί αν θα δεις μια γυναίκα πάνω σε ένα διάδρομο να τρέχει 2 ώρες, θα πεις καλά, αυτή θέλει να δυνατήσει, το συζητάμε. Αλλά άμα δεις έναν άντρα 4 ώρες πάνω σε ένα διάδρομο, θα πεις πω αθληταράς. Έτσι, είναι καθαρά στερεότυπο. Οπότε δεν θα ψάξει κανένας πίσω από αυτόν τον άντρα. Θρέφεται καλά, υπάρχει κάτι άλλο, έχει θέμα με την εικόνα σώματός του. Τι γίνεται, πού πάει αυτό? Είναι αποφευκτικός χαρακτήρας. Επίσης και το bigorexia, έτσι, το να πάμε στο άλλο άκρο, το να θέλουν συνέχεια να μεγαλώνουν. Επίσης πάρα πολύ σύνηθες τελευταία στα 14-15 χρονών έρχονται και μου λένε θέλω να κάνω. Γιατί επίσης έχουν δει και από το ίντερνετ τα πάντα, έτσι. Και μάλιστα πλέον δεν έρχονται να μου ζητήσουν κάτι, έρχονται να μου πούν ότι εγώ το βρήκα, απλά επιβεβαίωσε το μου και εσύ να πάμε παρακάτω για τη μαμά μου, για να μην μου λέει τίποτα. Τα οποία θέλουν να πάρουν πρωτεΐνες, κρεατίνες, καρνιτίνες, ό,τι μπορεί να φανταστεί ο καθένας, χωρίς να ξέρουν καν τι είναι.
Είναι η βιομηχανία, είναι οι ίδιοι επαγγελματίες της υγείας, είναι πολύ μεγάλο κομμάτι. Γιατί ειδικά στο κομμάτι της άσκησης, δυστυχώς το λέω μεγάλη μου θλίψη, υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι είναι ανειδίκευτοι και δεν έχουν ιδέα τι τους γίνεται. Έχουν κάνει ένα Σαββατοκύριακο κάποια σεμινάρια, έχουν κάνει κάποιες εξάμηνες εκπαιδεύσεις, τι έχουν κάνει, και μετά δεν εστιάζουν να μείνουν μόνο σε αυτό. Εντάξει, ήταν πολύ καλό να μείνουμε στο ότι εγώ έκανα πιλάτες. Ξέρω να κάνω πιλάτες. Πιλάτες κάνω. Εντάξει, όχι. Αυτός που θα κάνει πιλάτες και θα μπει στο γυμναστήριο, μετά θα δώσει και διατροφή, θα κάνει και βάρη, θα κάνει και αίθουσα, θα κάνει. Εκεί το χάνουμε. Οπότε θέλει προσοχή για το πού αφήνουμε και τα παιδιά μας. Δηλαδή, πόσες φορές εσείς πήγατε, ο κάθε γονιός, ή σε κάποιο άθλημα ή σε κάποιο σύλλογο το παιδί σας και είπατε, εσείς που το κάνετε μάθημα ή αυτός που το κάνει μάθημα, ποιος είναι, τι έχει κάνει, τι πτυχίο έχει. Ας έχει ό,τι πτυχίο θέλετε, αλλά ξέρω τι έχει. Εντάξει. Ειδικά για τον αθλητισμό, υπήρχε από παλιότερα μέσω της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, μπορείς να πάρεις κάποια σεμινάρια και να πάρεις πτυχίο προπονητικής στο άθλημά σου. Εντάξει. Στο άθλημά μου, τέλος πάντων, στο βόλεϊ, ξέρω ότι μπορείς να πάρεις μετά, εφόσον έχεις αυτό το πτυχίο, μπορείς να αναλάβεις παιδιά από ακαδημίες, από τα πιο μικρά παιδάκια, μέχρι, ξέρω εγώ, γάμα τοπικό σε ενήλικες. Δείτε τώρα. Παίρνουμε αυτόν που έχει κάνει το εξάμηνο σεμινάριο, που δεν έχει ιδέα παιδαγωγικών αθλημάτων, ασκήσεων, οτιδήποτε, και το ρίχνουμε στις ακαδημίες. Αντί να τον πάρουμε αυτόν και να πούμε: OK, να είσαι προπονητής, φυσικά, να δουλέψεις. Εννοείται. Από έφηβους και πάνω. Από έφηβους και πάνω. Δεν έχεις ιδέα νευρομυϊκής ανάπτυξης παιδιών. Δεν έχεις ιδέα από ψυχολογία παιδιών. Δεν έχεις ιδέα από πόση γκάμα δεν έχεις εκπαιδευτεί και παίρνεις ακαδημίες παιδιών. Δηλαδή, εκεί έχω εγώ λίγο τις ενστάσεις μου, καταλάβατε. Δηλαδή, φυσικά και να δουλέψουν όλοι, φυσικά και δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εννοείται να κάνουν ό,τι πρέπει ο καθένας, να πάρει την άδεια ασκήσεως του επαγγέλματός του και πάει λέγοντα. Εννοείται, φυσικά, όπως γίνεται και σε όλο τον κόσμο. Αλλά να ξέρουμε λίγο τα όρια μας. Και επειδή δυστυχώς από το κράτος δεν θα μπουν εύκολα τα όρια και ο έλεγχος, θα πρέπει να έχουμε εμείς λίγο τον έλεγχο. Μέχρι πού, ποιος και γιατί αναλαμβάνει το παιδί μου και να κάνει τι. Εντάξει, πόσες φορές, εγώ το έχω ζήσει πολύ στη Θεσσαλονίκη τουλάχιστον, προπονητές ποδοσφαίρου να κάθονται να ζυγίζουν τα παιδιά. Τετάρτης δημοτικού και πέμπτης δημοτικού. Δεν ξέρω αν το έχετε ζήσει εσείς. Υπάρχει λόγος να βγάλω εγώ ζυγαριά στο γήπεδο να μου δείξει τι αυτό το νούμερο εμένα σαν προπονητή. Είναι 10 κιλά κάτω το ύψος του τουλάχιστον. Ναι, αυτό είναι βάλει το. Ναι, και σχολιάζουν και μπροστά στα άλλα παιδιά. Αυτά θέλουμε σε πρώτη φάση να θωρακίσουμε στα παιδιά. Αν πούμε, δεν ξέρω, πρόσφατα ανέβηκε ένα πολύ ωραίο βίντεο. Πιο κοντά. Κατά τα άλλα, αξιοθαύμαστο του Παναγιώτη Γιαννάκη, και έλεγε στην Ακαδημία πάστε στα παιδάκια δημοτικού. Για να πετύχετε όλοι εσείς εδώ πρέπει να υποφέρετε. Ο Γιαννάκης. Για να πετύχετε πρέπει να υποφέρετε. Ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης. Ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης. Ναι, ξέρετε όμως, προσέξτε λίγο τώρα. Γιατί, Προσέξτε. Ο συγκεκριμένος είναι ένας πρωταθλητής. Εντάξει. Ναι. Επίσης αυτό βίωσε, αυτό ξέρει. Σαν προπονητική. Εμπειρικός όμως. Εμπειρικός, πτυχίο, ό,τι και αν έχει κάνει ο άνθρωπος. Επίσης να ξέρετε ότι υπάρχουν όλων των ειδών οι σύλλογοι. Υπάρχουν σύλλογοι οι οποίοι μπορεί να θέλουν να πάνε σε πρωταθλητισμό, που εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο σκληρά, πολύ πιο έντονα. Εντάξει. Εκεί δυστυχώς, καλώς κακώς, στον προπονητή δίνουν το OK να μην πω καταστρέψει, να πω ότι μπορεί να χάσει κάποια παιδιά από τραυματισμούς, αλλά θα βγάλει και μια ομάδα, δύο πολύ καλούς αθλητές. Συνέβαινε πολύ παλιότερα. Για μένα με εκπλήσει το ότι δεν μπορεί πλέον ένας προπονητής να πει: ξέρετε κάτι, εγώ δεν ξέρω να σου πω πώς να κάνεις ενδυνάμωση ή πώς να προσέξεις τον εαυτό σου ή πώς να κάνεις διατάσεις. Πρέπει να βρεις κάποιον. Εγώ μπορώ να σας κάνω μια πολύ σκληρή προπόνηση στην τεχνική και στο άθλημά μου και αυτά, αλλά πρέπει εσείς, αν θέλετε να προχωρήσετε, να κάνετε και αυτά. Είναι πολύ πιο τίμιο από το να πεις, που έχω ακούσει και εγώ πάρα πολλές φορές, από όντως τέτοιου τύπου πρωταθλητές που έχουν αναλάβει πλέον παιδιά, έτσι, και ακαδημίες, που τους λένε: όσοι αντέξετε θα παίξετε. Δηλαδή σώπα, αλήθεια. Δηλαδή, εγώ ήρθα να παίξω ή έστειλα το παιδί μου εκεί για να παίξει και δεν ξέρουμε αν θα τα καταφέρει. Πώς φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο? Το ερώτημά μου είναι πώς ένας προπονητής, έτσι, του καράτε π.χ. θα διδάξει τις τεχνικές, ναι, τα χτυπήματα, αυτά τα πράγματα. Το κομμάτι της εκγύμνασης παιδιών και εφήβων, πώς γίνεται όταν δεν έχω πίσω όλο το background ενός καθηγητή φυσικής αγωγής? Σου λέω ότι το περισσότερο δυστυχώς είναι από εμπειρικά. Δηλαδή οι περισσότεροι είναι εμπειρικοί πάρα πολλοί προπονητές αθλημάτων. Δεν αμφισβητώ την ικανότητα ως προπονητές. Ναι. Εντάξει. Αλλά ως γυμναστές είναι άλλο γυμναστής, είναι άλλο προπονητής. Φυσικά, έτσι. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο είναι αυτός που θα σε εξειδικεύσει στο άθλημά. Το ίδιο και στις ομάδες. Δηλαδή το βλέπουμε ότι είναι άλλος ο προπονητής, άλλος ο γυμναστής, άλλος ο διατροφολόγος, άλλος ο γιατρός. Είναι διαφορετικά. Οι αρχαίοι Έλληνες τα είχαν πολύ ξεκαθαρισμένα αυτά. Ο γυμναστής ήταν κανονικά αυτός ο οποίος θα κάνει για το άθλημά σου.
Και ο καθηγητής φυσικής αγωγής έχει να κάνει με ένα μεγαλύτερο κομμάτι που είχε να κάνει και με την άσκηση και με την παιδεία, τα γράμματα και πάει λέγοντας. Έτσι, γιατί στον αρχαίων Ελλήνων το μυαλό ήταν ο καλοκάγαθος, έτσι, καλός και αγαθός. Το να είσαι καλός και να είσαι και σωματικά καλός. Τώρα, στους αρχαίους Έλληνες είχαμε και το ρητό ήταν πρώτον κολυμβάν, δεύτερον δε γράμματα. Δηλαδή, θεωρούσαν ότι εφόσον είμαστε σε μια χώρα η οποία περιστοιχίζεται από παντού από νερό, το πρώτο σημαντικό κομμάτι είναι να μάθουμε να κολυμπάμε για να μην χάνουμε πληθυσμό, έτσι, από πνιγμούς. Δεύτερο, γιατί είναι φανταστική η άσκηση. Στις ναυαγίες ήμασταν οι καλύτεροι ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Γιατί όταν καταστρεφόταν ένα πλοίο, οι πολεμιστές βουτούσαν, κολυμπούσαν και πηγαίνανε στο επόμενο πλοίο και συνέχιζαν να πολεμάνε. Ενώ στους άλλους λαούς μαζί με το πλοίο πήγαινε μαζί και ο στρατός, οπότε μειωνόταν και ο στρατός. Και τα γράμματα τα είχαν πολύ σημαντικά επίσης. Έτσι, απλά από 4 ετών θα ξεκινούσαν την άσκηση και μετά θα βάζαν και όλο το υπόλοιπο κομμάτι. Δεν θα σας πω άλλη μια φορά, οι έρευνες είναι απεριόριστες πλέον, βγαίνουν συνέχεια καινούργιες έρευνες. Δεν υπάρχει κάποια αντένδειξη για άσκηση. Ειδικά στα παιδιά. Δηλαδή, μόνο θετικά έχει να φέρει άσκηση, όποια και αν είναι αυτή. Εγώ απλά βάζω λίγο ένα tip έτσι στο γονιό να προσέξει αν το παιδί θέλει το ίδιο να κάνει πρωταθλητισμό ή όχι. Γιατί πολλές φορές ο γονιός θέλει να κάνει πρωταθλητισμό και προβάλλει το θέλω του στο παιδί και μετά το πιέζει λίγο παραπάνω εκεί. Και λίγο αυτά. Επίσης, υπάρχει και το κομμάτι ότι κάθε ομάδα, η εξέλιξή της είναι όσοι συμμετέχουν να κάνουν πρωταθλητισμό. Έτσι, είναι το κομμάτι που θα συζητήσω με τον Νίκο το Μαλιαράκη μετά, ότι δηλαδή άμα δεν κάνω πρωταθλητισμό δεν μπορώ να γυμνάζομαι, δεν μπορώ να βγω να παίζω. Δηλαδή κάπου, δηλαδή πολλές φορές και πολλές ομάδες, ειδικά το βλέπω εγώ στις ομάδες κολύμβησης που είναι κοντά στο κολυμβητήριο. Όποιος δεν πάει πρωταθλητισμό φεύγει. Φεύγει πιο κολυμβάν, ναι, είναι λίγο. Σαν να βουτάνε, τέλος. Κοιτάξτε, εγώ τώρα, επειδή τα ξέρω από παλιότερα που ήμουν και εγώ αθλητής του βόλεϊ τέλος πάντων, εκείνα τα χρόνια που έπαιζα εγώ, για την δεκαετία του 90, ας πούμε, ξεκίνησα εγώ, το κράτος, η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, το Υπουργείο, έδινε χρήματα στις ομάδες ώστε να μπορούν να συντηρήσουν ακαδημίες και παιδιά στους κόλπους τους. Όσο περισσότερα παιδάκια εσύ έγραφες και παίζανε, ασχέτως του πρωταθλητισμού και παίζανε, εσύ έπαιρνες πριμοδότηση, οπότε μπορούσες να είσαι βιώσιμος. Φανταστικό. Ναι, το οποίο πλέον έχει σταματήσει εδώ και πολλά χρόνια. Οπότε η κάθε ομάδα πρέπει να βγάλει τα κέρδη της, τέλος πάντων, για να μπορέσει να γίνει έστω και μη κερδοσκοπική. Πρέπει να βγάλει κάποια λεφτά για να πληρώσει τις απαιτήσεις της. Αν εσύ πάρεις κάποιες διακρίσεις, παίρνεις κάποιο μπόνους από το κράτος. Οπότε, και παίρνεις για διαφήμιση στα social, να έρθει κι άλλος κόσμος. Οπότε εγώ που είμαι πρόεδρος, πιέζω εσένα που είσαι προπονητής να πάρεις κάποια διάκριση για να έρθουν τα λεφτά, γιατί ίσως σου πω θα χάσεις και τη δουλειά σου, δεν θα σε πληρώσω κιόλας. Οπότε εγώ δουλεύω με το άγχος, προσπαθώ να βρω παιδιά και πάλι με το άγχος, και μετά καταλήγουν οι πολύ μεγάλες ομάδες να έχουν 100 παιδιά στις ακαδημίες τους, εντάξει, να έχουν έρθει 100 παιδάκια. Εγώ που είμαι στο βόλεϊ, ας πούμε, έχεις μία εξάδα μέσα, έχεις και μία εξάδα έξω, να έχεις και μία τρίτη εξάδα. 18 παιδάκια θα χρειαστείς. Από τα 100. Αρχίζει μετά το ξεκαθάρισμα. Ή θα πω θα κάνω πολύ σκληρές προπονήσεις και θα δω ποιοι θα αντέξουν και θα τους κρατήσω. Ή. Δεν βοηθάει κάποιος για να πεις ότι απλά θα έχεις μια ομάδα. Ή θα πρέπει να ανεβάσω εγώ το κόστος. Οπότε ο γονιός θα πει δεν μπορώ να το στείλω εκεί. Θα το στείλω κάπου αλλού ή θα το στείλω και πουθενά με το παιδί μου. Είναι λίγο μπερδεμένο. Σίγουρα χρειάζεται βοήθεια από το κράτος. Σίγουρα χρειάζεται να κινητοποιηθούν οι γονείς σε πρώτη φάση. Εντάξει, να ακούσουν το παιδί, να συζητήσουν μαζί του, να δουν και για ποιο λόγο θέλει το παιδί κάτι. Τώρα, ας πούμε, εγώ που βλέπω και εφήβους που μπορεί να έχουν και σχέση με διατροφικές διαταραχές, καθόμαστε τώρα να συζητήσουμε. Συζητάμε το παιδί. Ναι, να βγάλουμε ένα πρόγραμμα. Λέω, θα κάνεις και kickboxing και φέτος που έκανες. Ναι, θα κάνω. Πολύ ωραία. Εγώ θέλω, μου λέει όμως, να αναπτύξω 14 χρονών το παιδί. Να αναπτύξω δύναμη και ταχυδύναμη και. Του λέω, αυτά είναι πιο εξειδικευμένα. Ποιος σου μίλησε για αυτά? Ο προπονητής μου είπε μήπως κατεβώ στους αγώνες. Όπα. Γιατί τώρα αλλάζουμε. Θα κατεβεί σε αγώνες? Κοιτάει η μαμά από δίπλα. Θα κατεβεί σε αγώνες? Δεν έχει ιδέα, μαμά. Γιατί δεν το συζήτησαν τελικά βαθιά με το παιδί. Εντάξει, δεν το κάνανε παραπάνω συζήτηση. Θα κατεβεί. Έτσι μου είπε ο προπονητής. Λέω, προσέξτε τώρα. Ένα παιδί με διατροφική διαταραχή. Και σε ποια κιλά θα κατεβείς? Αυτό είναι το μπράβο τώρα. Γιατί εκεί πάμε. Ένα παιδί με διατροφική διαταραχή. Το επόμενο. Που θα πάει σε ένα άθλημα που έχει κιλά. 2 κιλά να πρέπει. Γιατί να πρέπει να μπει σε φάση δίαιτα στο παιδί? Ακόμα δεν έχει καταλάβει να δεθεί με το φαγητό, με την τροφή του. Να την απενοχοποιήσει, να αρχίσει να τρώει πιο φυσιολογικά. Και θα τον βάλουμε πάλι σε μια δίαιτα, είτε να βάλει κιλά, είτε να χάσει κιλά. Και πόσες προπονήσεις παραπάνω θα κάνεις? Κοιτάει η μαμά έτσι. Θα γίνουν όλα αυτά? Λέω, πρέπει να μιλήσετε με το παιδί. Εκεί λοιπόν εστιάζω ξανά, γιατί το παιδί είναι παιδί. Δεν ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνει. Εμείς πρέπει να το καθοδηγήσουμε, έτσι, και να δούμε τι γίνεται. Ο προπονητής του δε απ' την άλλη στο kickboxing
Δεν έχει ιδέα από διατροφικές διαταραχές, δεν έχει ιδέα από τι μπορεί να συμβαίνει στο παιδί, έτσι. Αυτός ξέρει το άθλημά του. Θέλουμε να κάνουμε προπόνηση 4 φορές την εβδομάδα, στα κιλά που πρέπει να κατέβεις. Ποιο το κακό. Ο ίδιος κατά πάσα πιθανότητα είναι μέσα σε διατροφική διαταραχή γιατί έχει υποχρεωθεί να χάσει βάρος προκειμένου να κατέβει. Έστω και συμβουλές πώς θα χάσει βάρος. Ναι. Έτσι. Το βλέπουμε πολύ συχνά. Δυστυχώς θα ξαναπώ, το κομμάτι του ίντερνετ, παιδιά, τι να σας πω τώρα. Σκεφτείτε ότι εμείς είμαστε ενήλικες, περάσαμε και από μια γενιά ένα κομμάτι που δεν υπήρχε καν το ίντερνετ, οπότε στήσαμε και κάπως την ψυχολογία μας. Ήρθε μετά δηλαδή το ίντερνετ, το οτιδήποτε, Instagram και τα σχετικά, φωτογραφίες, βίντεο και πάλι πιάνουμε τον εαυτό μας να στεναχωριόμαστε αν δούμε κάτι που αυτός γιατί το κατάφερε αυτό, γιατί πήγε εγώ δεν έχω κάνει ένα ταξίδι. Και προσέξτε τώρα, υπάρχει και η κατάθλιψη των social media, καινούριο γενικότερα, το οποίο συγκρίνω εγώ όλη μου τη ζωή με τη δική σου τη στιγμούλα που ανέβασε εκεί πάνω. Γιατί εσύ ανέβασε μια στιγμή. Εγώ συγκρίνω όμως όλη μου τη ζωή, ότι δεν κατάφερα να πάω ταξίδι. Όχι ότι εσύ πήγες ένα και αυτό μπορεί να ήταν. Δεν ξέρω τι. Οπότε τα παιδιά δυστυχώς, επειδή δεν τα ελέγχει πλέον κανένας, έτσι. Κανένας. Και το ότι πλέον αφήνεις ένα παιδί να έχει Instagram ή να έχει TikTok και λέμε εντάξει, μωρέ, TikTok βλέπει, τι βιντεάκια βλέπει. Βλέπει όλους αυτούς τους influencer που κατά πάσα πιθανότητα είναι ήδη με στη διατροφική διαταραχή. Έτσι. Γιατί όταν βλέπουμε μια γυναίκα η οποία έχει six pack, έτσι, μιλάμε για ένα ποσοστό λίπους κάτω από 10. Και χωρίς περίοδο. Το οποίο σημαίνει ότι. Και πάνω, ναι. Το οποίο σημαίνει ότι αν έχει κατεβεί κάτω από 18, θα σας πω τα 100 λίπος μια γυναίκα, πάει περίοδος, πάνε τα ορμονικά, πάνε. Έτσι, άρχες οστεοπαινίες. Ναι, φυσικά. Μόνο εδώ. Μισό. Ναι. Έχεις απλώσει απίστευτη βεντάλια. Έλα. Συγγνώμη για τη βεντάλια. Μια κοπέλα. Κοντά. Ο κύριος Νίκος Μαλιαράκης ακούγεται. Λέει το εξής. Έλα πιο κοντά. Θέλω οπωσδήποτε να μου φύγει αυτό το κομματάκι εδώ. Θα το... Πώς λέγεται επιστημονικά αυτό το κομματάκι εδώ? Το τοπικό λίπος. Δεν λέμε. Τοπικό, σε ποιο σημείο, πώς λέγεται επιστημονικά? Υπερλαγόνιος, πώς λέγεται? Όχι, εκεί που είναι δεν είναι. Στους χιλιακούς λίπος. Τέλος πάντων. Ο δεξής πλάγιος κοιλιακός. Ναι. Λοιπόν, και της λέω, έχεις περίοδο? Μου λέει όχι. Μάλλον έχω διαταραχές. Της λέω, θα τη χάσει τελείως την περίοδο. Δεν με νοιάζει. Χαλάει. Εγώ θέλω να φύγει αυτό. Ναι. Ναι. Όχι, το είπε η κοπέλα γιατί ήταν τόσο. Έκλαιγε. Ναι. Χωρίς να έχει διαταραχές άλλες, έτσι. Χωρίς να έχει διατροφική διαταραχή, ούτε να το διοφρύνει. Όχι χωρίς να την έχει ελέγξει κάποιος αν έχει. Δηλαδή αυτή είναι. Χωρίς ρε παιδάκι μου να υποφέρει από άλλα πράγματα εξαιτίας αυτής της αιμονής, έτσι. Δεν με νοιάζει πως θα τη χάσω την περίοδο. Ναι, αλλά μετά δεν θα μπορεί να έχεις άλλα θέματα. Δεν το αντιλαμβάνονται καθόλου. Δεν αντιλαμβάνονται καν. Θεωρείται ότι είναι δεδομένος ο μηχανισμός. Θα φύγει, θα ξανάρθει ο μηχανισμός. Εγώ θα είμαι για όσο καιρό θέλω. Αυτό και δεν συνδέουν ότι αν θα χάσουν την περίοδο και αλλάξει τόσο πολύ το ορμονικό, δεν θα έχει ανάπτυξη. Το σώμα δεν αναπτύσσεται. Σταματάει. Το σώμα σε εκείνη τη φάση σκέφτεται για τη γυναίκα. Το DNA, στο DNA μας έχουμε την επιβίωση μόνο. Έτσι. Το σώμα δεν καταλαβαίνει αν εσύ δεν τρως γιατί θες να χάσει κιλά ή για οτιδήποτε. Καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει τροφή έξω. Είτε γίνεται πόλεμος, είτε εσύ δεν τρως γιατί δεν θες. Εγώ δεν έχω τροφή. Άρα λοιπόν σταματάω όσο μπορώ. Κατεβάζω το βασικό μεταβολισμό μου για να έχω οικονομία. Εντάξει. Και κάνω κράτη, σε οτιδήποτε. Οπότε, αν εγώ δεν τρώω κιόλας, δεν έχω και τα ορμονικά, τι να αναπτύξω? Εδώ το σώμα σου σταμάτησε την περίοδο και του είπε ότι δεν θεωρώ ότι είσαι ικανή να κυοφορήσεις, γιατί είσαι απειλή και για το παιδί και για τον εαυτό σου. Αυτό σου λέει το σώμα σου. Αυτό σημαίνει σταματάω περίοδο. Εντάξει, το σώμα, η φύση σου λέει ότι έχει φτάσει σε επίπεδα που είναι απειλή για τη ζωή. Οπότε σταματάμε. Να δούμε πού βρισκόμαστε. Άρα, τι να αναπτύξει, μυϊκό ιστό? Δεν υπάρχει περίπτωση να αναπτύξει μυϊκό ιστό για να κάνει εσύ γράμμωση. Να κρατήσει οστική πυκνότητα. Ναι, ποια πυκνότητα, τίποτα. Δεν υπάρχει. Τώρα έχω εγώ αντίστοιχη περίπτωση αυτή την περίοδο, 16χρονο κορίτσι που μου λέει: θέλω οπωσδήποτε να φτάσω αυτό το μεταξύ μου. Μου στέλνουν και φωτογραφίες των influencer που θέλουν να γίνουν, ας πούμε, να μοιάξουν. Που είναι όντως αποστεωμένα κορμάκια, έτσι. Δηλαδή είναι πραγματικά πάρα πολύ αδύνατα κορμιά. Και της λέω: ωραία, έλα να κάνουμε ένα υποθετικό σενάριο. Έστω ότι με κάποιο μαγικό τρόπο, αύριο έχεις φτάσει σε αυτό το σενάριο. Είσαι σε αυτή την κατάσταση. Τι κάνουμε τώρα? Μου λέει: τι εννοείται? Λέω: τι κάνουμε, πώς το χαιρόμαστε, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα? Φτάσαμε, ωραία. Φτάσαμε το στόχο μας. Έφτασες σε αυτό που φαντάζεσαι, που δεν θα φτάσει ποτέ, έτσι. Γιατί πάντα θα υπάρχει κάτι ακόμα. Σε αυτές τις καταστάσεις δεν φτάνεις ποτέ το στόχο σου. Πάγος, δεν ήξερε τι να μου απαντήσει φυσικά. Λέω: τι θα κάνουμε, θα πάμε έξω, θα το γιορτάσουμε, θα βγούμε έξω, θα πάμε να χορέψουμε, τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε τα πάντα για να παραμείνουμε έτσι. Τώρα, αυτή τι χρειάζεται? Εγώ χρειάζεται να παραπέμψω σε ψυχολόγο, έτσι, γιατί αυτό είναι ένα θέμα με την εικόνα σώματος, άλλο. Εγώ λοιπόν έχω πολλά χρόνια και μετά την εκπαίδευση και στις διατροφικές διαταραχές που πλέον
Είπα και στο Βαγγέλη στην αρχή, όταν έκανα την πρώτη εκπαίδευση το 10, τέλος πάντων το 11, πότε ήταν, του λέω: Βαγγέλη, εγώ δουλεύω στο ναό των διατροφικών διαταραχών, από ό,τι φαίνεται. Γιατί μετά, όταν έμαθα όλα αυτά, συνειδητοποίησα ότι μέσα στο γυμναστήριο πόσος κόσμος παλεύει όμως, προσέξτε, παλεύει με το σώμα του. Δεν πάει να κάνει κάτι για την υγεία του, να είναι καλά, να είναι όμορφος, να το ευχαριστιέται. Να πάω, ρε φίλε, να κάνω το σώμα μου για να πάω να περάσω καλά. Να βγω να γνωρίσω κόσμο, να κάνω κάτι. Και άμα άλλαξε και το σώμα μου. Όχι, είναι αυτός ο σκοπός το σώμα μετά. Έτσι. Και πλέον, δυστυχώς, αυτό αλλάζει συνέχεια και πάει προς τα κάτω ηλικιακά. Δηλαδή, παλιότερα το βλέπαμε στους 25, τώρα αρχίζουμε και το βλέπουμε 20-18, κατεβαίνει. Μου λέει ότι συμπτωματικά έχει να κάνει με το πόσο σε μικρότερη ηλικία ένα παιδί παίρνει κινητό. Πιθανό. Διάβαζα μια συνέντευξη του Ρόμπι Γουίλιαμς, του τραγουδιστή, δεν ξέρω αν την είδατε, που έλεγε ότι στα παιδιά μου είναι 12-13 χρονών και έχω απαγορεύσει να έχουν ακόμα κινητά. Γιατί λέει εδώ καλά δεν μπορώ να διαχειριστώ εγώ, λέει, όταν μου μιλάνε άσχημα στα social media. Θα διαχειριστεί το παιδί που δεν ξέρει τι του γίνεται, ας πούμε, στα social media κάτι. Ο συγκεκριμένος έχει περάσει πάρα πολλούς εθισμούς γενικά. Το βρίσκει πιο εθιστικό από ό,τι έχει περάσει. Ο Bill Gates που τα έχει δημιουργήσει δεν το δίνει στα παιδιά του, έτσι. Φαντάσου. Έλεγε τι να του δώσει, είναι σαν να του δίνω, ας πούμε. Πάρε μερικά γραμμάρια κοκαίνης και χρησιμοποιήσε τα όπως θες εσύ. Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε τώρα, θα δούμε. Δεν βγαίνει. Οπότε δεν υπάρχουν guidelines πολύ συγκεκριμένα. Υπάρχουν τα guidelines, όπως σας είπα, από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας που λένε πόσες ώρες οθόνης και πόση κίνηση χρειάζεται κάθε παιδί. Ολοκλήρωσε με αυτό. Κάτι θέλει μια παρέμβαση να κάνει και ο Φραγκεδάκης. Και πόση κίνηση λοιπόν χρειάζεται κάθε παιδί, τα οποία μπορούμε να βρούμε παντού. Εγώ πάντα σε όλα αυτά. Είναι πάρα πολλά γιατί είναι αναηλικιακά. Τα είπα πριν. Είναι έως 3 χρονών δεν έχει οθόνη. Την οθόνη, την άσκηση. Η άσκηση, είπαμε, σε παιδιά έως και μέχρι 13 χρονών, καλό είναι να υπάρχει 1 ώρα άσκηση κάθε μέρα έντονη και ό,τι μπορούν παραπάνω σε κίνηση. Να το εμπεδώσουμε. Ό,τι μπορούν σε κίνηση παραπάνω. Παρόλα αυτά, θα ξαναπώ, το προσωποποιούμε όπως και με την διατροφή. Δηλαδή, παίρνουμε ένα παιδί το οποίο, αν δεν έχει κάνει ποτέ τώρα κάτι, δεν το ξεκινήσουμε. Κάθε μέρα θα πας να κάνεις. Δεν μπορεί. Εντάξει. Από κάπου να ξεκινήσει. Οπότε θα βάλουμε εφικτούς στόχους. Μικρότερου χρόνου, κάτι που να του αρέσει. Είχαμε κάποια στιγμή ένα παιδάκι με την Στέλλα που το παρακολουθούσαμε. Ήρθε πρώτα για διατροφή. Είχε παραπάνω βάρος, 12 χρονών νομίζω ήταν τότε. Και κύριε Θοδωρή, θέλω να μου κάνετε personal αυτά. 10 ήταν τότε. Και μιλάω με τη μαμά, λέω και στη Στέλλα, λέω πες στη μαμά της να μιλήσουμε. Λέω εγώ personal δεν αναλαμβάνω, αλλά κάτι συμβαίνει τώρα για να θέλει personal. Να μην σας τα πω λόγο, επειδή ακριβώς είχε παραπάνω βάρος το παιδάκι. Πήγε μπάσκετ με κάτι φίλους του, τον ψιλοκοροϊδέψανε, έφυγε. Πήγε ποδόσφαιρο όταν έτρεχε, το στιθάκι του κουνιότανε, δεν του άρεσε, ένιωθε και με την κοιλιά του περίεργα, σταμάτησε. Πήγε μετά στο τάκι βοντό που είχε έναν άλλο φίλο, αναγκαστικά λόγω βάρους έπρεπε να πάρει την πιο μεγάλη στολή που έπρεπε να αγοράσει, οπότε του ήταν τσουβάλι πάνω του, οπότε δεν του άρεσε, έφυγε. Και ψάχναμε να βρούμε λοιπόν τι μπορεί να κάνει. Μου λέει: μ' αρέσει το ποδήλατο. Οι γονείς χωρισμένοι δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι. Ψάχναμε όμως, κάναμε μια συνεδρία με το παιδί και του λέω: τι μπορείς να κάνεις, θέλω να σκεφτείς κι εσύ. Βάλαμε κάποια αστεράκια, του βάλε και η Στέλλα ανάλογα με τις κινήσεις και τις ασκήσεις που θα κάνει μέσα στη μέρα του. Θα βοηθήσω τα πιάτα, θα περπατήσω, θα πάω να πάρω ψωμί, ξέρω εγώ και αυτά. Έπαιρνε αστεράκια. Εάν έπιανε συγκεκριμένο αριθμό αστεριών μέσα στο μήνα, είχαμε πει ότι θα ζητήσει κάτι από τους γονείς, το οποίο όμως δεν θα είναι φαγητό, δεν θα είναι λεφτά και δεν θα είναι κάτι το οποίο να είναι υλικό αγαθό. Πρέπει να σκεφτεί αυτό τι θα είναι. Τέλος πάντων, την πρώτη φορά το κατάφερε, τη δεύτερη φορά κατάφερε να πάρει τα αστεράκια και ζήτησε από τους γονείς του να πάνε όλοι μαζί για paintball. Οπότε πήγανε, παίξαν, περάσαν φανταστικά, πάρα πολύ ωραίο. Του λέω όμως θέλω να σκεφτείς κάτι που θέλεις να. Και τελικά πήγε και βρήκε, υπήρχε ένα κατάστημα ποδηλάτων, ο ποδηλάτης λέγεται κιόλας, σε εμάς στη Θεσσαλονίκη, το οποίο διοργάνωνε 3 φορές την εβδομάδα βόλτες μέσα στην πόλη, με οδηγό μπροστά, οδηγό πίσω, έδινε γυλαίκα στα παιδιά, κρανάκια, όποιον δεν είχε τα σχετικά και κάνανε βόλτες. Οπότε ήταν το ιδανικό. Δηλαδή ήταν σε μια ομάδα παιδιών, χωρίς όμως να συγκρίνεται με τα υπόλοιπα παιδιά και έκανε την άσκησή του με το ποδηλατάκι του. Και πήγε πάρα πολύ καλά. Εντάξει, το παιδί ήθελε κιόλας, έτσι. Δηλαδή μαγείρευε κιόλας. Έλεγε: κυρά Στέλλα, μπορώ να φάω λίγο μερέντα. Σπρέντ, ταχύνη, μέλι και όλα. Μετά τα φτιάχνε και μόνο του το παιδί. Δεν μπορείς να φανταστείς. Είχε τα βιβλία σου, είχε πολλά πράγματα, ναι. Λοιπόν, αυτό. Οπότε να κοιτάμε λίγο τα παιδιά και να βοηθήσουμε και τους γονείς. Μία παρέμβαση ο κύριος Φραγκεδάκης, που εξακολουθεί και είναι στο ορθογώνιο τραπέζι και δεν είναι στρογγυλό που λέει το πρόγραμμα. Λοιπόν, δύο πράγματα σύντομα, 2 άξονες. Ο ένας άξονας μας συνδέει με την ιστορία και καταλήγει σε αυτό που υπόθηκε. Ας πούμε, το 19ο αιώνα η άσκηση θεωρούνταν ότι είναι επικίνδυνη. Ένας από αυτούς που αντιτάχθηκε και αντέστρεψε αυτή την αντίληψη ήταν ο περίφημος Pierre de Coubertin, αυτός που ουσιαστικά οργάνωσε ή ήταν η ψυχή πίσω από τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όλη αυτή η προσπάθεια
τελικά κατέληξε σε μια αντίληψη της δεκαετίας του 50, του 60, του 70, την πρόλαβα κι εγώ, που ήταν η περίφημη σουηδική γυμναστική. Ήταν μια αεροβική γυμναστική που κάνανε όλα τα παιδιά. Μάλιστα σε μια περίοδο γινόντουσαν και οι περίφημες γυμναστικές επιδείξεις. Μαζευόντουσαν οι γονείς, το ακροατήριο. Πρέπει να είμαι κι εγώ πολύ παλιός. Αποκλείεται να το θυμάσαι. Τι λες? Εγώ έχω φωτογραφίες δικές μου ντυμένος ως ναυτάκι, με άσπρο ας πούμε καπελάκι και ξέρω εγώ πασουμάκια. Ελβιέλα σου λέγανε ή Sportex. Ήταν το ερώτημα, το δίλημμα της εποχής. Τι μου θύμισες τώρα? Λοιπόν, αν κάποιος τα θυμάται αυτά, να αλλάξουμε λίγο την οστεοπόρωση και δεν νομίζω ότι είναι άλλη της εποχής. Το ακροατήριο είναι πολύ πιο νεότερο. Λοιπόν, δεν ρίχνουμε το μεσόρο. Το συμπέρασμα από αυτά που άκουσα είναι ότι τώρα είμαστε σε άλλη περίοδο. Υπάρχουν γυμναστές ακόμα και στα δημοτικά, όχι πάντα, αλλά γενικώς υπάρχει αυτή η τάση. Αλλά χρειάζεται μια πολιτική, εκπαιδευτική, ουσιαστικά αθλητική ή πολιτική της άσκησης. Αυτό είναι αυτό που συμπέρανα εγώ. Το δεύτερο που ήθελα να πω είναι για τη σχέση μεταξύ της διατροφής, διαιτολογίας και των επιστημών της άσκησης. Υπάρχουν ορισμένα σημεία, πέρα από την αθλητική διατροφή, όπου επιβάλλεται αυτή η συνεργασία. Γενικώς επιβάλλεται, αλλά υπάρχουν ορισμένα σημεία που γίνεται επιτακτική. Παραδείγματος χάρη, σε παιδιά που είναι υπέρβαρα λόγω ενός ας πούμε σαχαρό διαβήτης κύσης. Μπορεί να είναι στα 8, μπορεί να είναι στα 10, στα 12. Επίσης, σε σχέση με παιδιά που πιθανόν να έχουν φιλοδοξίες ανάπτυξης του μυϊκού συστήματος. Δηλαδή, οι μυτώσεις του μυϊκού ιστού είναι σε κορύφωση μεταξύ 12, 14, κάπου εκεί μετά. Μπορεί να πούμε ότι έχουν γίνει η πλειοψηφία των μυτώσεων. Άρα η φιλοδοξία να αναπτύξει κανείς ένα ισχυρό μυϊκό σύστημα για να παίξει ποδόσφαιρο ή δεν ξέρω τι, έχει κάπως μειώνονται, αν θέλετε, η αποτελεσματικότητα των επεμβάσεων ή της άσκησης. Άρα θα ήταν θεμιτό να υπάρχει συνεννόηση εκεί, αν υπάρχει φιλοδοξία λέω, και είναι νόμιμη και σκόπιμη. Επίσης, σε στάδια του κύκλου ζωής όπως είναι η εγκυμοσύνη, πώς ασκείται μία έγκυος, δεν είναι τόσο εύκολο. Η τρίτη ηλικία, πέρα του περπατήματος κτλ. Άρα δηλαδή αυτή η συνεργασία θα έλεγα ότι είναι πολύτιμη και είναι και αδύρυτη, εντελώς αναγκαία σε περιπτώσεις σαν αυτές που προανέφερα. Επομένως, η άσκηση είναι για όλους, χρειάζεται ας πούμε γενικούς κανόνες, μας αφορά, αλλά υπάρχουν ορισμένα στάδια που ο διαιτολόγος πρέπει να συνοηθεί με τον επιστήμονα της φυσικής αγωγής. Για μένα θα πρέπει και ο ένας, στα δικά μας τώρα επαγγέλματα που συζητάμε, να γνωρίζει καλά στοιχεία και από το ένα κομμάτι, όχι για να αντικαταστήσω εγώ τον διατροφολόγο, αλλά για να μπορώ να παρατηρήσω και να παραπέμψω. Να παρακινήσω για άσκηση, να παρακινήσω για σωστή διατροφή. Εννοείται. Ξέρετε σε πόσες φάσεις σε μένα θα έρθει παιδί το οποίο σας λέω, θέλω να φουσκώσω, αυτά όταν τα τσιμπάς. Και τι κάνεις από διατροφή, πρωτεΐνη. Okay. Άρα λοιπόν αυτό δεν είναι δικιά μου δουλειά τώρα. Είναι δουλειά μου να κατανοήσω ότι υπάρχει πρόβλημα εκεί, αλλά πρέπει να παραπέμψω. Τώρα όσον αφορά ειδικούς πληθυσμούς, δηλαδή με παθολογία, με εγκυμοσύνη στα σχετικά, θέλει εξειδικευμένο. Δεν το συζητάω έτσι. Δεν το θεωρώ δεδομένο ακόμα μεγαλύτερη εξειδίκευση. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο που συμμετείχατε στο ορθογώνιο τραπέζι. Έτσι. Ευχαριστούμε και εσάς που ακούσατε και παραμείνετε. Ελπίζω ότι τώρα πια με όλα αυτά που άκουσες έχει αλλάξει ο τρόπος για τον οποίο σκέφτεσαι το θέμα της άσκησης τόσο για σένα ή ακόμα και αν έχεις παιδιά σε μικρές ηλικίες ή στην εφηβεία. Μείνε συντονισμένος γιατί ακολουθούν άλλα 8 εξίσου ενδιαφέροντα και σημαντικά επεισόδια από αυτό το σπουδαίο φεστιβάλ διατροφής που έγινε στις Μοίρες της Κρήτης. Αν λοιπόν σου άρεσε αυτό το podcast, διάδωσέ το στους φίλους σου και αποθήκευσέ το στα αγαπημένα σου για να ακούς πρώτος τα όμορφα και σημαντικά πράγματα που θα επιλέγω κάθε εβδομάδα για σένα για μια σπουδαία ζωή. Και να θυμάσαι ότι όμορφοι και εγωιτευτικοί είναι οι χαρούμενοι και χαμογελαστοί άνθρωποι, όχι οι αδύνατοι.